μέλος του ΠΑΣΑΔ. Γιώργο, καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Χαίρομαι που μιλάμε. Και εμείς χαιρόμαστε πολύ, Γιώργο. Τι κάνετε, καλά είστε? Όλα καλά, καλησπέρα και από μένα, Γιώργο. Καλησπέρα, καλησπέρα. Να σε καλωσορίσουμε, να πούμε ότι ο Γιώργος είναι μέλος του ΠΑΣΑΔ, του Πανελληνίου Συλλόγου Αναπληρωτών Δασκάλων, με τον οποίο θα μιλήσουμε για ένα θέμα εξαιρετικά σημαντικό και ένα θέμα που ήρθε ύστερα από πρόταση του ίδιου του Συλλόγου, του ίδιου του ΠΑΣΑΔ. Και βλέπουμε το Υπουργείο προς την κάνει κινήσεις και το υιοθετεί. Για όλα αυτά, λοιπόν, έχουμε τον Γιώργο στον αέρα για να μας ενημερώσει και να μας τα αναλύσει, και το θέμα αυτό είναι, Γιώργο, η τάξη υποδοχής, το γνωστό ΖΕΠ σε όλους μας. Ναι, ακριβώς. Αφορά ένα θέμα το οποίο όλοι γνωρίζουμε, έτσι, έχουμε συναντήσει στα σχολεία μας, κατά καιρούς πολλοί έχουν δουλέψει σε τμήματα υποδοχής. Έχει επεκταθεί βέβαια τώρα, εκτός από τα παιδιά μεταναστών, και για τα προσφυγόπουλα, τα οποία έχουν έρθει στα σχολεία μας με τον τρόπο που έχουν έρθει και οφείλουμε να τα ενσωματώσουμε και να τα εντάξουμε στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, ναι. Με τον καλύτερο δυνατό και αποτελεσματικό τρόπο παιδαγωγικά. Έτσι ακριβώς, και το έχουμε ξαναπεί, Γιώργο, για την εκπομπή μας, γιατί είχαμε τη χαρά να έχουμε σαν θέμα τις προσφυγικές δομές, που το συμπέρασμα που βγήκε από όλη τη συζήτηση που κάναμε τότε είναι ότι πραγματικά τα παιδιά αυτά πρέπει να ενσωματωθούν στα σχολεία, στο πρωινό ωράριο, γιατί λειτουργούν το απόγευμα και είναι σαν να τα απομονώνεις. Ναι, βέβαια. Συναντάμε μια κετοποίηση, έτσι, ουσιαστικά. Έτσι ακριβώς. Μια κετοποίηση που μόνο καλό δεν κάνει, έτσι. Εκεί που πρέπει να εστιάσουμε περισσότερο και να δούμε, ας πούμε, την πραγματικότητα είναι τι εφαρμόζεται σχετικά με τη διεθνή εμπειρία αυτή και πώς μπορούμε εμείς αυτή να την υιοθετήσουμε με τον καλύτερο τρόπο. Αυτό είναι δηλαδή το ζητούμενο για μας, και εκεί πάνω εστιάσαμε την πρότασή μας, την οποία τη δημοσιεύσαμε και την κοινοποιήσαμε από το καλοκαίρι, έτσι. Ναι, Γιώργο. Είναι μια πρόταση η οποία βλέπουμε ότι η κυβέρνηση δείχνει να λαμβάνει υπόψη. Γι' αυτό έχει αρχίσει από τώρα, όπως είδαμε, να στέλνει στις περιφερειακές ευθύνσεις ένα σχετικό κείμενο, με βάση το οποίο θα δρομολογηθούν τα ΖΕΠ, η τάξη υποδοχής, στην σχολική περίοδο, έτσι. Ναι, βέβαια. Αυτό είναι καλό, είναι θετικό, αρκεί να δούμε πώς θα εφαρμοστεί στην πράξη, με ποια κριτήρια και με ποιες προϋποθέσεις. Γιώργο, θέλεις να μας πεις λίγο ακριβώς ποια ήταν η πρόταση και τι ακριβώς λέει? Ναι, εκεί που εστιάζαμε περισσότερα εμείς είναι στο να μπορεί ένας δεύτερος δάσκαλος να αναλαμβάνει μέσα στην τάξη περιπτώσεις παιδιών με μεγαλύτερα και πιο σοβαρά προβλήματα ενσωμάτωσης, έτσι. Προκειμένου να γίνει το έργο του δασκάλου της τάξης ευκολότερο και με τον καλύτερο τρόπο. Αυτό είναι δηλαδή το ζητούμενο. Σίγουρα, πάνω σε αυτή τη λογική υιοθετήθηκε η πρόταση εν μέρη και περιμένουμε να εφαρμοστεί. Σίγουρα, Γιώργο, γιατί είδαμε ότι και τα παιδιά πλέον σε κάθε τάξη είναι πάρα πολλά και δεν μπορεί ουσιαστικά ένας εκπαιδευτικός, ο οποίος έχει να κάνει πολλές φορές και με τα παιδιά αυτά, έτσι, τα δίγλωσσα παιδιά που την ελληνική γλώσσα δεν την κατέχουν σε πολύ καλό βαθμό, και σίγουρα χρειάζεται και βοήθεια από ένα δεύτερο συνάδελφο. Ακριβώς. Για να δούμε αποτελέσματα. Έτσι, αυτό πρέπει να δούμε. Από το Σεπτέμβρη κιόλας περιμένουμε να εφαρμοστεί, ώστε ο δάσκαλος της τάξης να νιώσει μια ελάφρυνση από το παιδαγωγικό βάρος, το οποίο θα είναι βαρύ εάν αυτά τα παιδιά έρθουν στο κανονικό τμήμα της τάξης, χωρίς να υπάρχει αυτός ο δεύτερος δάσκαλος. Ναι, αυτή είναι η βασική προϋπόθεση, προκειμένου να γίνει το έργο του σωστά. Σίγουρα, και με αυτόν τον τρόπο, αφού στην ουσία μόνιμους διορισμούς δεν βλέπουμε και δεν προβλέπεται πλέον από το Υπουργείο Παιδείας, έτσι μπορεί αυτό είναι το δυσάρεστο. Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ δυσάρεστο. Μπορεί να εισχωρήσει και ένας μεγαλύτερος αριθμός αναπληρωτών, έτσι, στο εκπαιδευτικό σύστημα. Ακριβώς, προκειμένου να αναλάβει αυτό το έργο. Ναι. Το ζητούμενο βέβαια είναι, όπως είπατε, παιδιά και εσείς, οι μόνιμοι διορισμοί. Έτσι. Δηλαδή, αυτό που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι οι μόνιμοι διορισμοί μπορούν να γίνουν, οφείλουν να γίνουν. Αυτό είναι απέτηση όλου του κλάδου. Βέβαια, όλου του κλάδου και όλων των συλλόγων, και ειδικά του ΠΑΣΑΔ, που το έχει θέσει ως πρώτο θέμα σε όλες τις συγκεντρώσεις, διαμαρτυρίες και συναντήσεις που κάνει. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να το ζητάμε και να το υποστηρίζουμε με κάθε τρόπο, έτσι, προκειμένου να γίνει. Ναι, σίγουρα. Έτσι, το θέμα είναι ότι πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό δεν έχει οικονομικό κόστος μεγαλύτερο από το κόστος που έχει τώρα η αναπλήρωση στην ουσία.
Έτσι είναι, έτσι. Αρκεί να υπάρχει θέληση και να γίνει αυτό με τον τρόπο που πρέπει να γίνει. Έτσι ακριβώς, Γιώργο. Πολύ ωραία. Γιώργο, εγώ επανέρχομαι στο θέμα των τμήματων υποδοχής και στην πρόταση που έκανε ο Πασάτ. Με χαρά είδα ότι έχει βγει και ανακοίνωση και στο διαδίκτυο, κυκλοφορία από το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο υιοθετεί την πρόταση του Πασάτ. Θεωρείτε ότι αυτό ναι, είναι σίγουρα θετικό, γιατί νομίζω ότι για πρώτη φορά μία πρόταση οργανωμένη και συλλογική των αναπληρωτών μέσα από ένα σύλλογο κατατίθεται στο Υπουργείο και το Υπουργείο λαμβάνει υπόψη κάτι. Θεωρείτε ότι είναι υλοποιήσιμο άμεσα, δηλαδή μπορεί άμεσα να γίνει αυτή η πρόταση να... Κοιτάξτε, μπορεί να υλοποιηθεί αρκεί να υπάρχει θέληση, έτσι. Η πρόταση αυτή είχε γνωστοποιηθεί και παλιότερα, όμως είδαμε ότι δεν εφαρμόστηκε. Εφαρμόστηκε κάτι άλλο σχετικά με τις ΔΙΕΠ, είναι γνωστά αυτά. Χάθηκε μια χρονιά, ελπίζουμε από του χρόνου να μην χαθεί και δεύτερη, έτσι, και να υιοθετηθεί αυτή η πρόταση όπως την έχουμε αποτυπώσει και την έχουμε γνωστοποιήσει. Αυτό είναι το ζητούμενο και αυτό περιμένουμε να γίνει, προκειμένου τα σχολεία μας να αποδώσουν καλύτερα παιδαγωγικά και συνολικά, έτσι. Προφανώς και θα λειτουργήσουν καλύτερα και αυτά τα τμήματα, και είναι καλό και για τα ίδια τα παιδιά, γιατί εγώ έχοντας την εμπειρία του τμήματος υποδοχής, έχω δουλέψει τμήμα υποδοχής τα πρώτα χρόνια που ήμουν σαν αναπληρωτής, και ήμουνα σε τμήμα υποδοχής με παιδιά τα οποία στην πλειοψηφία τους κατήχαν ελάχιστα την ελληνική γλώσσα και κάποια, πίστεψέ με, δεν την κατήχαν καθόλου. Δηλαδή αναγκαζόμουν να χρησιμοποιώ τους καλύτερους ως διερμηνείς για να συνεννοούμε με τους υπόλοιπους μαθητές. Και ήταν και μεγάλος ο αριθμός, γιατί εγώ όταν είχα πάει συγκεκριμένα ήμουνα πάνω στο Δημότυχο στον Εύρο, όταν πήγα στο σχολείο 48 εγγεγραμμένοι στο τμήμα υποδοχής με ένα μόνο δάσκαλο. Ακριβώς. Αυτό είναι μια τραγική πραγματικότητα, έτσι, που οφείλει το Υπουργείο να τη λάβει υπόψη του και να διορθώσει τα κακό κείμενα τα οποία είναι πολλά. Αυτό ζητούμε και αυτό περιμένουμε να γίνει με την υιοθέτηση της πρότασης του Πασάτ από το Σεπτέμβριο. Κιόλας η κατεύθυνση είναι θετική προς το παρόν. Αρκεί να δούμε όμως και δείγματα πρακτικά. Έτσι, και να μην μείνουν μόνο στα λόγια, όπως πολλές φορές το έχουν κάνει, αλλά να προχωρήσουν και στην πράξη. Και εφόσον είδαμε ότι όλη η φετινή χρονιά με τα ΔΕΙΕΠ, με τις προσφυγικές δομές, έτσι, δεν ήταν και τόσο επιτυχημένη, γιατί υπήρχε πολύ μεγάλη ανοργανωσιά στο κομμάτι αυτό. Ναι, αυτό είναι γνωστό. Είναι γνωστό, έτσι. Δεν έχει κάποιο λόγο η κυβέρνηση να καθιετεί αυτό το πράγμα, εφόσον δεν υπάρχει κάποιο αποτέλεσμα. Ακριβώς. Ο λόγος που το Υπουργείο φαίνεται να αλλάζει τη στάση του είναι αυτό, ότι το ίδιο το Υπουργείο... Κατάλαβα και το Υπουργείο προφανώς. Ακριβώς. Η πραγματικότητα αυτή είναι λίγο τραγική και αρνητική. Δηλαδή περίμενε άλλα πράγματα και άλλα είδε. Μακάρι, σας είπα, να είχε υιοθετηθεί η πρόταση παλαιότερα. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Ελπίζουμε να γίνει από το Σεπτέμβριο. Καλή αργά παρά ποτέ, να γίνει από Σεπτέμβριο, να φτάσουμε εκεί πέρα. Και είναι αυτό που έχουμε πει και το λέμε σχεδόν σε κάθε εκπομπή, ότι πολλά από τα προβλήματα και στα τμήματα αποδοχής και παντού θα λυθούν με τους μόνιμους διορισμούς. Ένα αίτημα πλέον του κλάδου, το οποίο βγαίνει από τα χείλη όλων, είτε είναι αναπληρωτές είτε είναι μόνιμοι, γιατί και τα σχολεία θα λειτουργήσουν πολύ καλύτερα. Έτσι ακριβώς. Βλέπουμε και διαβάζουμε κατά καιρούς μονιμοποιήσεις συμβασιούχων σε διάφορα υπουργεία, έτσι, και καλώς γίνονται. Αυτό που ζητάμε εμείς είναι να γίνει και στο Υπουργείο Παιδείας. Δηλαδή, το Υπουργείο Παιδείας παραμένει πάντα φτωχός γενής όσον αφορά τους μόνιμους διορισμούς, και αυτό είναι το αρνητικό. Έχουν να γίνουν διορισμοί στο Υπουργείο Παιδείας μαζική από το 2000. Είναι μόνο οι αναπομείνοντες του ΑΣΕΠ του τελευταίου που αυτό. Πάνω από 9 χρόνια. Πάνω από 9 χρόνια. Το 2008-2007 δεν θυμάμαι και εγώ πότε. Και η λίστα των αναπληρωτών όλο και μεγαλώνει. Όλο και μεγαλώνει, και οι συνταξιοδοτήσεις δασκάλων αυξάνονται. Τα τελευταία χρόνια, ας πούμε, έχουν ξεπεράσει τις 6.000. Ναι, μόνο φέτος είχε το αρνητικό ρεκόρ, γιατί και εκεί πλέον είχαμε τραγική μείωση. Τραγική μείωση, αλλά παρόλα αυτά υπήρξαν πάλι. Σαφώς. Πάνω από 300-400 ταξιδοτήσεις, που σημαίνει αυτό ότι 300 με 400 φέτος καινά τμήματα θα υπάρξουν στα σχολεία. Και αυτά θα καλυφθούν πάλι με αναπλήρωση. Γιώργο, την γενικότερη κατάσταση στην παιδεία, πώς την βλέπεις? Και τώρα που κλείνει κιόλας η χρονιά, έτσι μια αποτίμηση. Και ως αναπληρωτής εσύ, αλλά και ως Πασάτ. Ναι, την κατάσταση στην παιδεία τη βιώνουμε, τη βλέπουμε, τη ζούμε στα σχολεία μας καθημερινά. Έτσι. Η δημόσια εκπαίδευση έχει υποστεί το μεγαλύτερο βάρος των περικοπών. Είναι αυτή η απόρρεια της οικονομικής κρίσης που εμείς τη βιώνουμε περισσότερο από ποτέ. Σε πολλούς τομείς. Ειδικά στα σχολεία μας βλέπουμε, ας πούμε, ότι η υλικοτεχνική υποδομή δεν υπάρχει. Μόνιμοι διορισμοί, όπως είπαμε και πριν, είναι μηδενικοί τα τελευταία χρόνια.
Τι άλλο να πούμε, είναι σημαντικά προβλήματα που πρέπει να επιληθούν το συντομότερο δυνατό και το λιγότερο δυνατό, έτσι, για να μην υπάρξουν άλλες αρνητικές συνέπειες. Αυτό είναι, παιδιά, το ζητούμενο. Αυτό είναι το ζητούμενο, Γιώργο. Έτσι, ακριβώς αυτό. Ναι. Ως σύλλογος, ως Πασάδ, προφανώς και δεν εφησυχάζετε, γιατί βλέπουμε ότι είστε ένας ενεργός σύλλογος. Και πολύ δυναμικός. Βέβαια. Έχετε στα σκαριά κάποια νέα αιτήματα, προγραμματίζετε κάτι που μπορείς να μας πει στον αέρα? Κοιτάξτε, παιδιά, παρακολουθούμε τις εξελίξεις στενά, ενημερωνόμαστε, ενημερώνουμε τους αρμόδιους, καταθέτουμε τις προτάσεις μας όταν πρέπει έγκαιρα και μένα και περιμένουμε, όπως υιοθετήθηκε εν μέρη πρόταση με τα προσφυγόπουλα και τα τμήματα υποδοχής, να υιοθετηθούν και άλλες προτάσεις που έχουμε καταθέσει στο Υπουργείο. Αυτό περιμένουμε και το παλεύουμε όσο μπορούμε. Και συνεχίζουμε τον αγώνα, Γιώργο. Έτσι ακριβώς. Ναι, ακριβώς, και παιδιά. να πούμε, Γιώργο, ότι βρισκόμαστε και σε μια περίοδο που υπάρχουν εκλογές στους κατατόπους συλλόγους, σε άλλους για το ΔΣ και για τους αντιπροσώπους και σε άλλους μόνο για αντιπροσώπους για την Γενική Συνέλευση της Ομοσπονδίας. Ναι. Φαντάζομαι ότι και από το Πασάδ, μέλη του Πασάδ θα είναι... Ναι, βέβαια, θα είναι υποψήφοι. Ο Ηλίας ο Τζόκας θα είναι στις Κυκλάδες υποψήφιος. Αναπληρωτής αξιόλογος συνάδελφος, έχει δουλέψει και στο Ρασίδη στα Μέρισα. Ναι, τον γνωρίζω προσωπικά. Γείτονας ο Ηλίας πέρυσι. Βέβαια. Πολύ αξιόλογος και πραγματικά θα δώσει φωνή στο σύλλογο και στους αναπληρωτές, αυτοί που χρειάζεται να δώσει μια ανανέωση που χρειάζεται, έτσι. Έτσι Ωραία, ακριβώς. ωραία. Γιώργο, να ευχηθούμε να πάνε όλα καλά και στους υποψηφίους του Πασάδ. Να ευχηθούμε η πρόταση που κάνατε για τα τμήματα υποδοχής να υλοποιηθεί από το Σεπτέμβριο, αν είναι δυνατόν, να έρθει στα σχολεία, ναι. Από την πρώτη φάση. Και πραγματικά να συνεχίσετε αυτό το έργο που προσφέρετε και στο κομμάτι της ενημέρωσης των αναπληρωτών, αλλά και στο κομμάτι των προτάσεων. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν στον αέρα και μιλήσαμε για αυτό το θέμα. Να είσαι καλά. Γιώργο, ευχαριστούμε. Και να ξέρετε και ότι... να συνεχίσετε και εσείς την εκπομπή σας όπως τη συνεχίζετε, δυναμικά και ενημερωτικά, έτσι. Ευχαριστούμε και να ξέρετε ότι για οτιδήποτε θέλετε, για παρεμβάσεις, για σχολιασμούς, για οποιοδήποτε θέμα, η εκπομπή είναι ανοιχτή και θα χαρεί πάρα πολύ να σας ξαναφιλοξενήσει είτε εσένα είτε οποιονδήποτε άλλο εκπρόσωπο. Ευχαριστούμε. Καλό απόγευμα τον Άγιο Νικόλαο. Καλό απόγευμα, παιδιά. Να είσαι καλά, Γιώργο. Να είσαι καλά. Γεια σου, Γιώργο. Γεια. Ενδιαφέρον το θέμα, Αλέξανδρε, του πολύ Πασάδ για το τις θέμα τάξεις Πασάδ. υποδοχής, γιατί πραγματικά είναι τμήματα τα οποία υποφέρουν κατά καιρούς, σίγουρα, και σίγουρα. μιλάμε για παιδιά. Πάντα έχουμε να κάνουμε παιδιά. Έτσι ακριβώς. Ας ελπίσουμε, όπως είπαμε, να πάνε όλα καλά. Και το Υπουργείο να χρησιμοποιήσει αυτή την πρόταση. Ναι, για προς το είναι συμφέρον θετικό όλων, όλο έτσι, αυτό πάνω απ' όλα των παιδιών. που γίνεται. Ας ελπίσουμε. Πολύ ωραία λοιπόν, όπως μας τα είπε ο συνάδελφος αναπληρωτής από το Ηράκλειο, Γιώργος Κοποδάκης. Να πούμε ότι υπάρχει εβδομάδα εξελίξεων. Αύριο έχουμε την απεργία. Αύριο. 17 Μαΐου, ημέρα Τετάρτη, ημέρα απεργίας. Εννοείται ότι πρέπει να αντιδράσουμε.